Από την τζαμαρία που έχει σπάσει. Ναι. Έχω ένα γυαλί εδώ, το οποίο βλέπετε αρχίζει και βγαίνει. Δες το, Μπαμπή. Εγώ είχα ρε, από το τροχείο που είχα μικρός. Κράτα λίγο. Το βλέπεις που βγαίνει το γυαλί? Μαλάκα γυαλίζει κιόλας. Ναι, είναι γυαλί, βγαίνει. Βγαίνει γυαλί, παιδιά, βγαίνω. Φτύνω γυαλιά, φτύνω! Δεν σε ενοχλούσε τόσο καιρό. Με βονάει, αλλά δεν καταλαβαίνω τίποτα! Δεν καταλαβαίνω, βγάζω γυαλιά, ρε μαλάκα, βγάζω γυαλιά από το χέρι μου. Βάλτε, πλησίασε λίγο με φως. Μπάσκετ. Όχι έτσι. Φαίνεται. Αυτό εδώ είναι ένα γυαλί κρυσταλλάκι. Γυαλίζει από κοντά το δεις. Που αρχίζει και βγαίνει. Βγαίνει γυαλί, παιδιά. Ξεφυτρώνει ένα γυαλί. Γυαλί, ρε μαλάκα. Το φτύνει ο οργανισμός μου. Στο Μπάμπι αυτά, ρε μαλάκα. Μαριέρα. Στο Μπάμπι. Να σου γαμίσω. Πού να σου γαμίσω. Μαλάκα την έφαγε. Μαλάκα την έφαγε. Βγάλ τον μπατόν, πώς βγαίνει. Το φάγαμε αυτό το μπουρδέλο παιχνίδι. Το μαλάκα. Ο Σακίρ και μπράβο του Στέφανου. Εκεί. Δεν το παίρνει. Τώρα. Σαϊκούνια γαμίσου. Κάτω σε περιμένει, Μπάμπι. Μαλάκα να τρίχιασα, μαλάκα να... Πάνε αριστερά. Ωχ! She's mine. Μαλάκα, ακούστηκε. Μαλάκα, χαίστηκα πάνω μου, μαλάκα. Να πάω. Αρχίζουμε τώρα, θες να μου πεις το παιχνίδι. Χέρι του! Δεν το είδες! Κάτι είδα που βγήκε. Ένα χέρι τραβήχτηκε από κάτω του κρεβάτι. Μπάμπι, κάτι είναι στο κρεβάτι κάτω. Ω μαλάκα, τι είναι αυτά που βάζεις? Ο το μπούστι. Το game κάτι είσαι. Γαμίσου, μαλάκα. Μαλάκα, γαμήθηκα. Μαλάκα, τι λες τώρα? The truth hides among ashes beyond the scorching flames. The truth hides among ashes. Τι έγινε τώρα? Μαλάκα, εδώ είναι κανονικό horror. Πέθανα, μαλάκα. Τα έχω πάρα πολύ δυνατά τα ακουστικά. Γιατί έτσι? Πήγες δεξιά. Να το θυμόμαστε. Ωραία μαλάκα. Πώς κρύβεσαι σε αυτά? Πώς κρύβεσαι? Όχι. Τα αρχίδια μου τα δυο κρύβεις. Είχε δεξιά αριστερά. Κοίτα πως σε περιμένει. Άκου πως κάνει το... Δεν το πιστεύω, μαλάκα. Χτύπησε τον νόμο μου, μαλάκα, Έκανε μια αποτομική μας. Τι ήταν αυτό τώρα, μαλάκα, τώρα τέτοια ώρα, γιατί το κάνει, ρε μαλάκα. Keep playing Sakis. Επειδή έχεις το account σου, έτσι. Σίγουρα. Ποιο account?
Πώς έστειλε ρε Σάκης? Περίμενε, το Steam μου πού το ξέρει? Τι Σάκης? Αθανάσιος Καρπάς είναι το account, το άλλο λέει Braveheart. Τι σχέση έχει με το Σάκης? Πού ξέρει το όνομά μου αυτή? Το μήνυμα, το όνομά μου που το ξέρει, παιδιά? Το Σάκης από πού το πήρε? Οκ, αν έλεγε Braveheart είναι το Steam μου. Το Steam μου δεν λέει Σάκης στο account από πίσω. The truth name to PC. Μισό να δω. Α, ναι, στο username του PC είμαι Σάκης, παιδιά. Μα πάθαμε φρίκι Παιδιά, από εκεί το θα πήρε. νομίζουμε ότι είμαστε και εμείς σε game και... Ναι. Το πήρε από εκεί γιατί από το Steam δεν μπορούσε να το πάρει. Δεν έχω Σάκης κάπου στο Steam. Α, το δωμάτιο. Oh. I love you baby. Κινεζάκι. Λοιπόν, παιδάκια μου, αυτά. Καλό βράδυ σε όλους. Καληνύχτα. Καλό βράδυ σε όλους και όποιους δουλεύουν, γιατί έχει ανθρώπους που σηκώνονται Καλά, αυτή τη στιγμή. εννοείται. Την αγάπη μας. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε Φιλιά σε πάρα πολύ όλους. για όλα.